νομίζεις ότι υπάρχω κι εγώ τελικά σε αυτό το σπίτι? Ασχολείσαι μονάχα με τους άλλους οι δυο, τη σταλιό σου και το τζερούλι σου, και δεν ασχολείσαι με μένα, την πρασινομάτα μάγισσα. Δες εδώ κάλος, δες ομορφιά, δες παράστημα, δες γούνα, δες μάτια, δες ουρά, δες καθαριότητα. Τα άλλα δύο είναι σαν γουρούνια. Όλη την ώρα ασχολείσαι μαζί τους και λες εκείνο εκεί το ξόμπλιο το τζέρι, μπιζουδάκι. Λες εκείνο εκεί, υπέροχο μπιζουδάκι. Αν αυτός είναι υπέροχο μπιζουδάκι, τότε εγώ τι είμαι, διαμάντι ακατέργαστο? Κοιτάς τα μάτια εκείνη εκεί, την παρλιακή της ταλίτσα που λέει φαυλατά παρλιακό και διάφορα άλλα το τζέρι. Λοιπόν, κοιτάς αυτές τα μάτια και δεν κοιτάς τα δικά μου υπέροχα μάτια. Θα σε μαλώσω, μανούλα.